Ουάου, μοσκοβολάει. Υπέροχο είναι. Κυρία Ελευθερία, πείτε μας πώς να κάνουμε μοσχαράκι για τα Χριστούγεννα. Με μόνο 1 κιλό μοσχαράκι μπορούμε να βγάλουμε 4 μερίδες μοσχαράκι για το γιορτινό μας τραπέζι, νόστιμο και υγιεινό. Ελάτε να το φτιάξουμε. Πάμε! Σε προθερμασμένο σκεύος βάζουμε το μοσχαράκι μας, το οποίο το τσιγαρίζουμε χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα. Πω, τα ακούτε, τσιγαρίζει. Μόλις ο κόκκινος δείκτης φτάσει στο τέλος, γυρνάμε το κρέας μας. Προσθέτουμε το λευκό κρασί και περιμένουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Και τώρα θα ρίξουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι και μαγειρεύουμε για 20 λεπτά. Δείτε το, λιωμένο είναι και μάλιστα έγινε χωρίς νερό. Υπέροχο! Και καλή μας όρεξη!